Ναι, παιδιά, συγγνώμη που έχουμε να κάνουμε τόσο καιρό βίντεο, αλλά επιστρέφουμε. Οπότε, ώρα για το intro. Γεια σας παιδιά, Άρης εδώ. Hey guys, τι εδώ. Σήμερα μαντέψτε τι θα κάνουμε. Αυτό είναι το μόνο στοιχείο. Ναι, θα κάνουμε whisper challenge. Μας το ζήτησε κάποιος στο facebook. Ηρέμησε, εγώ πάω. Κάποια. Στο facebook. Γιατί δεν μαρτυράς όλα κάπου. Και θα το κάνουμε. Το είχαμε ξανακάνει και θα το ξανακάνουμε. Είδατε πόσο μαλάκες είμαστε. Τέλος πάντων, ας αρχίσουμε. Πέτρα μόλις ψαλίδι χαρτί γιατί ποιος θα βάλει πρώτο στα ακουστικά. Τι. Πέτρα μολύβι ψαλίδι χαρτί. Πέτρα μολύβι ψαλίδι χαρτί. Εγώ να τα βάλω ή εσύ. Εγώ τα βάζω βάκα. Εγώ ήθελα να τα βάλω. Μοιάζει. Λοιπόν, πάμε. Ωραία, παίζει ωραία μουσική. Οκ. Σε αγαπώ. Σε Ναι. γαμάω. Όχι. Σε αγαπώ. Σ' αγαπώ. Το βρήκα. Ναι. Πω πως είχε γέρμη, λέει. Όχι, είναι για πλάκα. Λοιπόν. Είσαι μαύρος γορίλας. Είσαι μαύρος. Ναι. Ξαναπες το. Είσαι μαύρος γορίλας. Είσαι μαύρος οριλάς. Είσαι μαύρος γορίλας. Κολλιάς. Γορίλας. Ολιάς. Είσαι μαύρος γορίλας. Τι. Είσαι μαύρος γορίλας. Γορίλας. Κο. Γο. Ο. Γορίλας. Χολιάς. Γορίλας. Τι. Άσε, βγάλε. Άλλη μία. Είσαι μαύρος γορίλας. Οριλάς. Τι έλεγες ρε. Γορίλας. Είσαι μαύρος γορίλας. 1-0 μερικά ο Γιάννος. Πάμε στα 3. Σειρά του Γιάννου, έλα φορά. Ναι. Πέρα. Ωραία. Είπαμε με δύο λέξεις αλλά δεν πειράζει. Έλα. Είπαμε με δύο λέξεις αλλά δεν πειράζει. Πέρα. Ο Τσελάι Ο Τσελάι είναι μαύρος. είναι μαύρος. Το ακούς καλά. Δεν τα ακούω ούτε καν. Ούτε καν. Πάρα εδώ που τα ακούγεται. Εγώ ξέρεις Αφού πως δεν το ακούγεται. Ο Τσελάι είναι μαύρος, έτσι το είπα. Πες το έτσι. Ο Τσελάι είναι μαύρος. Ακούγεται. Ναι. Για ξανά. Ωραία, άλλη πρόταση γιατί αυτό δεν μετράει, το είπα πολύ δυνατά. Είναι ένα μηδέν όπως είχα πριν. Ναι. Λοιπόν, κάτσε να το βάλουμε λίγο πιο πίσω με τελειώσει η μουσική. Σκέφτομαι! Ευρυδίκη, αγαπάει το Βαγγέλη. Η Ευρυδίκη Αγαπάει το Βαγγέλη. είναι ομόφυλη. Όχι. Η Ευρυδίκη Αγαπάει το Βαγγέλη. Η Ευρυδίκη αγαπάει αγαπάει το Βαγγέλη. το Βαγγέλη. Εσείς μετάλλουμε δεν είναι άσχητα, δεν άστα. Τυχαία είναι. Τυχαία, ναι. Τελείως τυχαία. Ρε μαλάκα. Αχ, καλέ, βγαίνει. Πάμε. Στα 5 παίζουμε. Στα 5 παίζουμε. Στα 3. Ωραία. Είναι 2-0. Είσαι φλόρος με ξανθά μαλλιά. Είσαι φλόρος. Ναι. Ξαναπες το υπόλοιπο. Με ξανθά μαλλιά. Με ξανθά μαλλιά.
Παίρνει το σόλο της κιθάρας τώρα. 2-1. Δικά σου σειρά. Τα μαλλιά έξαλα. Νύψα. Πάτα το. Κάνεις ρε. Λοιπόν. Όχι, κάτσε. Αγαπάω την ξαδέρφη. Τι? Αγαπάω την ξαδέρφη μου. Αγαπάω την ξαδέρφη μου. Αγαπάω την ξαδέρφη μου. Όχι. Πού το βρήκες? Ο υπολογιστής από πίσω. Είναι καθυστερημένος. Όπως και εσύ. Αυτό και Νίκησα. Το πιστεύετε. συμφωνούμε, άμα το βρω αυτή την πρόταση έχουμε άλλον ένα γύρο. Ναι, πάμε. Γιατί είσαι και μια ευκαιρία. Πάμε. Πίπης. Πάμε. Λοιπόν. Ο Justin Bieber είναι γκέι. Ο Κώστας. Ο Justin Bieber είναι γκέι. Τι. Ο Justin Bieber είναι γκέι. Ο Justin Bieber είναι γκέι. Ξαναπες το. Ο Justin Bieber είναι γκέι. Κάτι με γκέι στο τέλος. Ο Justin Bieber είναι γκέι. Ξανά. Ο Justin Bieber είναι γκέι. Ο σκύλος είναι γκέι. Έχεις άλλες τρεις ευκαιρίες. Α. Ο Justin Bieber είναι γκέι. Ο Justin Bieber είναι γκέι. Πέρα πούστη μου. Πάμε να παίζουμε στα 3. Γκρίδα. Όποιος το βρει, άμα το βρεις, Όποιος δεν βρει κάνει. ναι. Είχα έναν σκύλο. Είχα έναν σκύλο. Τι είπε? Τι είπε? Ξαναπες το. Είχα ένα σκύλο. Είχα ένα σκύλο. Πες το πιο δυνατά. Είχα ένα σκύλο. Είσαι ηλίθιο. Όχι. Είχα ένα σκύλο. Μη κουνιέσαι. Είχα ένα σκύλο. Είχα ένα σκύλο. Εντάξει. Είχα ένα σκύλο. Ναι. Είχα ένα. Τι είναι μάλλον. Παρατάς. Είχα ένα σκύλο. Ψεύτη. Αλήθεια λέω, δεν σκούς το βίντεο. Άμα το βρω, νικάω. Κάτσε να πας σε ένα δυνατό σημείο. Τι? Κάτσε να πας σε ένα δυνατό σημείο, άστο. Πορτοκαλιλό, πορτονερό, δοκατινό. Πορτοκαλιλό, πορτονερό, δοκατινό. Λέει πιο μικρή πρόταση. Μία λέξη είναι. Σ' αρέσω. Μία λέξη είναι. Πορτοκαλιλό, πορτονερό, δοκατινό. Σκολικομινικό τρύπα. Πορτοκαλιλό, πορτονερό, δοκατινό. Λίγο πιο δυνατά. Πορτοκαλιλό, πορτονερό, δοκατινό. Εντάξει, δεν παρατούμε. Πορτοκαλιλό, πορτονερό, δοκατινό. Ναι, καλά. Τι? Αντί να σου πει μια πρόταση, πει μια λέξη. Είναι πορτοκαλί. Πορτοκαλί, πορτί. Είπαμε. Πορτοκαλί, πορτί, ρόδο, κόκκινο. Δεν πρέπει να πεις αυτό. Αυτό είναι πολλές λέξεις. Να, αρχίσει ρε. Άλλη μία, άμα το βρει τώρα ο Δημήτρης νικάει, άμα δεν το βρει χάνει. Και νικάω εγώ. Όχι. Συμφωνία. Αν δεν το βρω, πες εσύ. Μέχρι να το βρούμε, έλα. Πάμε.
Σούπερ καλαφραντζελιστικά εξυπιαλιδώσεις. Τι! Τι! Σούπερ καλαφραντζελιστικά εξυπιαλιδώσεις. Άλλη πρόσεχε. Πιο μικρή. Είναι μία λέξη. Με 4 Είναι μία λέξη. Σούπερ καλαφραντζελιστικά εξυπιαλιδώσεις. Ασημοτοτσέλο καμπλούτσι βγει αυτό. Όχι. Σούπερ καλαφραντζελιστικά εξυπιαλιδώσεις. Σούπερ καλαφραντζελιστικά εξυπιαλιδώσεις. Σούπερ καλαφραντζελιστικά εξυπιαλιδώσεις. Τι. Άρα λοιπόν, επειδή δεν έχουμε και πολλή ώρα. Νίκησα. Τι νίκησε αγόρι μου. Στο παλιό Λοιπόν. βγήκε. Έλα. Έλα πάμε να αυτό. Αν το βρει κάνει, το βρει χάνει. Τελείωσε η μουσική παραλίγο. Αν δεν το βρεις, νικάω, αν το βρεις χάνεις. Αν το βρεις νικάς, αν δεν το βρεις νικάω. Ισοπαλία. Ωραία μόνο. Είσαι φλόρος. Είμαι φλόρος. Λάθος το είπες όμως. Είσαι φλόρος. Ναι. Εντάξει, δεν πρέπει. νίκησα. Λοιπόν, γράφεις αυτό το βίντεο. Και Ελπίζω να σας άρεσε. Όπως λέει και ο Κιουτσί. Και bye! Μη το κάντε like, subscribe, ένα share, please, μας βοηθάει πάρα πολύ. Και θα σας δούμε στο επόμενο βίντεο. Bye! Ένα like, ένα like, Bye! ένα like.